Γεια σε όλους, είμαι ο Κίμωνας. Σήμερα, παιδιά, σας παρουσιάζω άλλο ωραίο γκατζετάκι στη νέα σειρά βίντεο που έχω φτιάξει για τα top accessoire και gadget. Κάνετε κλικ πάνω δεξιά εδώ να δεις ήδη αυτά που έχω το παρουσιάσει. Και σήμερα σας παρουσιάζω αυτά εδώ τα ωραία LED φώτα που βλέπετε, όπως είναι σε λευκό χρώμα. Είναι αυτή εδώ η λάμπα. Μόνο που έχει μια ιδιαιτερότητα, να σας τη δείξω λίγο καλύτερα. Αυτή εδώ είναι η λάμπα. Εδώ πέρα. Έτσι. Την οποία την έχουμε βάλει ήδη στα φώτα ημέρας. Μπαίνουν στα φώτα θέσεως. Και όπως βλέπετε, τα έχουμε βάλει εδώ στο αυτοκίνητο και έχουν αυτό το ωραίο λευκό του πάγου. Όμως έχουν μια ιδιαιτερότητα. Έρχονται με αυτό εδώ το control. Και τι κάνει αυτό το control? Δείτε λίγο. Πατάω εδώ πέρα το κόκκινο που μου λέει. Και κοιτάξτε εδώ πέρα τι γίνεται. Αλλάζει χρώμα. Πατάω, ας πούμε, το πορτοκαλί. Όχι, το πράσινο το αυτό. Και μου αλλάζει το χρώμα. Έχει αυτή εδώ την ιδιαιτερότητα. Ή το μπλε, το μπλε. Και όχι μόνο αυτό. Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ πώς φαίνεται. Πάω και στο δεύτερο με το control. Αυτό. Κοντά θα πρέπει να πας. Το στοχεύεις και στο αλλάζει κόκκινο. Και στην ουσία. Κοίτα πώς το έχεις. Έχεις ένα κόκκινο εδώ και ένα μπλε. Παίζεις με αυτά εδώ όλα τα χρώματα που μας δίνει το κοντρολάκι. Εδώ πέρα όλα αυτά εδώ τα χρώματα. Έχεις τη φωτεινότητα να αλλάξεις. Πάμε λίγο να σας δείξω πώς αλλάζει η φωτεινότητα εδώ, γιατί θα γίνει πιο έντονο. Πατάω αυτό το κουμπί που είναι για τη φωτεινότητα. Να έρθω λίγο πιο κοντά. Και τη χαμηλώνω. Κοιτάξτε, τη χαμηλώνω από εδώ. Πώς χαμηλώνει και πώς ανάβει. Με το κοντρόλ αυτό μπορεί να αλλάξει και τα δύο ξεχωριστά. Και από τα δύο φανάρια. Και εδώ και το άλλο. Και μετά σου δίνει και κάποιες άλλες δυνατότητες. Σε αυτά εδώ πέρα τα κουμπιά, τα οποία δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ το λέει flash, το οποίο το πατάς και όπως βλέπεις αλλάζει όλα αυτά τα χρώματα. Εντάξει, γίνεται λίγο σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο στην ουσία, αλλά έχει πολλές ωραίες ιδιαιτερότητες. Να σας δείξω λίγο μερικά από τα πράγματα που μπορεί να κάνεις με αυτό το control. Σκοπός είναι ότι μπορεί να αλλάξεις με τις... Να, εδώ αναβοσβήνει σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Εντάξει, είναι νομίζω μια ωραία έτσι, ένα ωραίο γκατζετάκι. Επιλέξεις εσύ ποιο χρώμα θες να έχεις στις ψήρες μπροστά, στα LED φώτα. Εδώ έχουμε MOV για παράδειγμα και ανάβεις και αλλάζεις και η φωτεινότητα. Μπορεί να το κάνεις και σαν strobe, δηλαδή να βάλεις αυτό να είναι κόκκινο, αυτό μπλε και να είναι, ξέρετε, σαν στην αστυνομία. Έτσι και να βοσβήνει, έχει πολύ πολύ ωραίες ιδιαιτερότητες. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, κάνει διάφορα κόλπα, να το πω έτσι ωραίο. Κοιτάξτε πώς κάνει. Για παράδειγμα, είναι σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Δεν υπάρχει αυτό. Έχει πλάκα. Και ας κάνουμε κάποιες παραλλαγές, να βάλουμε κάποιο άλλο χρώμα. Να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Εδώ με βοηθάει ο φίλος μου ο Πέτρος. Να βάλουμε αυτό εδώ. Τι χρώμα το βάλουμε? Βάλτε ένα χρώμα. Βάλτε το κόκκινο και βάλτε αυτό. Μπλε. Μπλε. Και μετά θα μπορείς να το κάνεις σαν strobe με το δίσκο κουμπί για να γίνει όπως είναι στην αστυνομία. Λέω εγώ τώρα. Έτσι, ένα πολύ ωραίο γκατζετάκι. Πόσο το πήραμε από eBay αυτό, Πέτρο? 2,5 ευρώ. 2,5 ευρώ. Αυτό εδώ είναι χριστουγεννιάτικο δέντρο, αλλά έχει την πλάκα του γιατί αλλάζει τα χρώματα. Μπορεί να έχει, όπως είπαμε, μπλε αυτό, να έχει κόκκινο το άλλο ή να έχει και τα δύο μπλε ή μοβ του πάγου, έτσι όπως αρέσει πολύ κόσμο να το έχουν. Ας πούμε στο αυτοκίνητο, να τα έχει ένα τέτοιο στυλ να το έχει. Για βάλτε λίγο κόκκινα και τα δύο, να δούμε πάει καθόλου. Ναι, το κόκκινο είναι πολύ ωραίο. Για βάλε. Και απλά το κατευθύνει όπως κάνει ο Πέτρος, έτσι. Μία το ένα, μία το άλλο. Και το κάνει έτσι, να είναι κόκκινο. Εντάξει, τώρα είμαστε μέρα, γι' αυτό δεν φαίνεται καλά, αλλά είναι αρκετά έντονο. Μήπως να δώσουμε φωτεινότητα παραπάνω? Όχι, δεν είναι άλλο, απλά είναι μέρα, γι' αυτό δεν φαίνεται. Ναι. Φαίνεται όλο κόκκινο το φανάρι. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Αν το δούμε λίγο, είναι ακόμα μέρα, παιδιά, γι' αυτό. Θα δείχνει πολύ ωραίο με το κόκκινο, έτσι λίγο διαφορετικό και εντυπωσιακό. Να το δείξουμε λίγο εδώ πέρα. Και βέβαια έχει τη δυνατότητα από το κοντρολάκι αυτό, έχει ένα on-off εδώ πέρα, με αποτέλεσμα να το απενεργοποιήσει, άμα θες, κατευθείαν. Το άλλο μένει ανοιχτό. Είδες, με αυτό το control. Και αν θες να απενεργοποιήσει και το άλλο, πάλι το στοχεύεις. Δεν έχει κάποιο κουμπί, το στοχεύεις από κοντά σε αυτό το στυλ. Και έκλεισε. Και μετά το on, εδώ. Άνοιξε. Και άνοιξε και εδώ. Και με τη φωτεινότητα εδώ πέρα που παίζεις, όπως βλέπετε, εδώ να το κάνω λίγο, είναι ωραίο αυτό. Με τη φωτεινότητα, ανάλογα όσο θες. Και με τα πάρα πολλά χρώματα, να δείξω λίγο καθαρά το control. Είναι όλα αυτά εδώ τα χρώματα. Και με τα διάφορα mode. Από strobe, flash, μας λέει εδώ πέρα. Fade, να δούμε λίγο το fade. Που το κάνει αυτό έτσι, που αναβοσβήνει σε αυτό το στυλ. Και έχουμε και αυτό εδώ πέρα. Έχει διάφορα κολπάκια, πρέπει να παίξεις λίγο να το μάθεις. Κάνει πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι. Και μετά το απενεργοποιείς κατά αυτόν τον τρόπο. Να δοκιμάσουμε πια ένα άλλο χρώμα έτσι ωραίο που να δείχνει. Ποιο λες, το κίτρινο? Καφρίλα λίγο, μου φαίνεται. Για να δω. Κυρίως το κόκκινο είναι. Εντάξει, πιο ωραίο. Έχει την πλάκα του κι αυτό. Το κόκκινο και το μόβ είναι ωραίο. Έχει την πλάκα του, εντάξει, τώρα είμαστε. Είναι μέρα, παιδιά, ακόμα. Ας πούμε το ανοιχτό ή έτσι το απόγευμα, αυτές τις ώρες θα είναι πιο ωραίο ακόμα. Αλλά έχει την πλάκα του ακόμα και αυτό το κίτρινο. Και να δοκιμάσω τι, να δοκιμάσω ένα μόβ τώρα. Ναι, να δοκιμάσω ένα μόβ.
Εδώ είμαστε. Πλάκα έχει γιατί μπροστά ψήρες είναι. Στα περισσότερα αυτοκίνητα ταιριάζει, γιατί είναι σε αυτό το στυλ. Αυτό τι είναι, TAF 10, TAF 5. TAF 10. Είναι ακριβώς αυτό εδώ το στυλ. Να το δείξω. Πώς το γράφουμε στο eBay για να το βρουν. RGB LED. Ναι. RGB LED W5W το πατάω. Βέβαια, RGB LED TAF 10 άμα πατήσεις. Έχει πολλές επιλογές. Ωραία. Απλά προσοχή στη λάμπα. Γιατί υπάρχουν κάποια που βγαίνουν με πολύ χοντρή λάμπα και με αποτέλεσμα να μην μπαίνει στο φανάρι. Να μην χωράς το φανάρι, ε. Ναι. Αυτά εδώ πέρα μπαίνουν. Υπάρχει κι άλλος τύπος που είναι σαν σωλήνα, λίγο πιο στενά ακόμα και εκεί να μπαίνουν. Ωραία. Να κάνω και ένα πράσινο. Και κάπου εδώ να το αφήσουμε. Αυτό εδώ είναι το γκατζετάκι. 2,5 ευρώ μας είπε ο Πέτρος, παιδιά, μόλις το πήραμε από το eBay. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, αυτά από αυτό εδώ το ωραίο γκατζετάκι με τις LED λάμπες. Παιδιά, μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μου. Έρχονται πολλά καινούργια αξεσουάρ. Κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή. Τώρα έρχονται τα καλύτερα και βεβαίως να σας ευχαριστήσω που είδατε το βίντεο αυτό.